και ανοίγει το δρόμο σε υψηλότερες και θεμελιώδεις μορφές πολιτισμού στο πέρασμα των αιώνων. Σεβαστοί πατέρες, κυρίες και κύριοι, είναι πράγματι δύσκολο να μιλήσει κανείς με επιτυχία για άνδρες καλούς και αγαθούς. Μήπως τα λόγια φανούν κατώτερα σε σύγκριση με τα ανδραγαθήματά τους, ή μήπως αποδειχθούν διωγγωμένα, αν ίσως ξεπερνούν τις δυνάμεις και τα ψυχικά αποθέματα του ακροατή. Επειδή όμως η ιστορία και οι παλαιότεροι απέδειξαν στην πράξη πως τούτα είναι ορθά, θα ακολουθήσω το κάλεσμα ευχόμενη να ανταποκριθώ με σεβασμό και δέος στις πανίερες μορφές που πότισαν με το πορφυρό και ζέον αίμα τους την ιερή μας γη ή που πρωτοστάτησαν με τον απαράμιλο ηρωισμό τους στη διαφορά του αγαθού, της ελευθερίας. Το νιώθω το καμάρι σου, πατρίδα μου, μητέρα των ηρώων και των μαρτύρων, αναφέρει ο ποιητής Ιωάννης Πολέμης. Και τούτη η γη της Παντάνασας, περήφανη μάνα των δικών της ηρώων, καταθέτει σήμερα τα μοίρα της ευγνωμοσύνης στα δρασκελίσματα των ιερών ψυχών τους. Άνδρες σπουδαίοι στη γενιά, στην ψυχή, στο σώμα. Άνδρες που υπεραμείνθηκαν των ιδανικών τους και των ιδανικών μας. Άνδρες λεβέντες στο κορμί, αλλά κυρίως λεβέντες στην καρδιά. Πόσες πατρίδες σε ζηλεύουν σήμερα για τούτους τους άνδρες σου που ουδέποτε διανοήθηκαν να προδώσουν, και αυτό αξίζει να τονιστεί. Ουδέποτε πρόδωσαν τα αδέλφια τους ή το σύμμαχο σώμα στον εχθρό. Τουναντίον, αφιερώθηκαν καθ' ολοκληρίαν στην πατρίδα, στη μάνα Κρήτη, η οποία ήταν η αιτία και ο σκοπός των διαλογισμών τους, το όνομά της, ο οδηγός των πράξεών τους και η ευτυχία τους, η ανταμοιβή των κόπων τους. Σας καλώ, ατενίζοντας τη γαλανόλευκη, να γυρίσουμε πίσω στο χρόνο και να ξεδιπλώσουμε την περγαμηνή της ιστορίας της χώρας μας, εστιάζοντας την προσοχή μας στην ιστορία του χωριού μας, της Παντάνασας. Για τους φιλοξενούμενούς μας, το χωριό λεγόταν Αντάνασος και το τοπονύμιο αυτό ανάγεται στην προϊστορική περίοδο. Με αυτή τη γαλανόλευκη να ανεμίζει περήφανα, αλλά και με την ψυχή πλημμυρισμένη από το φως της παλιγγενεσίας, επετεύχθη ο ιερός σκοπός του εθνικοαπελευθερωτικού αγώνα των Ελλήνων το 1821. Μπορεί για αιώνες η ελληνική παρουσία να παρέμενε σιωπηλή, γιατί τάσκιαζε φοβέρα και τα πλάκωνε σκλαβιά, αλλά κατάφερε να βρει τον εαυτό της και να ανακάμψει. Και τότε απεδείχθη ηφαίστειο που ξυπνά και χύνεται ορμητικό, καθοριστικό, ακλόνητο. Ο ελληνικός λαός σφράγισε την αξιοπρέπειά του ομόφωνα, ομόψυχα και πειθαρχημένα. Και αυτή η αξιοπρέπεια σήμαινε συνείδηση του εαυτού του, που μάχεται για τη λευτεριά και την ανεξαρτησία του. Η συμμετοχή των Κρητικών στην Ελληνική Επανάσταση του 1821 υπήρξε μια πανεθνική προσπάθεια γιγάντων και μαζί με όλη την Κρήτη συμμετείχαν ισότιμα και εισάξια και οι χωριανοί μας. Και όταν οι σύμμαχοί μας, Άγγλοι, Γάλλοι, Ρώσοι, αποφάσισαν η Κρήτη να μείνει εκτός των συνόρων του πρώτου ελληνικού κράτους, οι Κρητικοί, μαζί και οι χωριανοί μας, αποφάσισαν να μην καταθέσουν τα όπλα, αλλά να συνεχίσουν τον αγώνα μέχρι να ελευθερωθεί η Κρήτη και να ενωθεί με τη μητέρα Ελλάδα. Στην πορεία αυτή του 19ου αιώνα, ο αγώνας ήταν αδιάκοπος με μικρά διαλύματα και η παιδεία ήταν το όπλο που αξιοποίησαν οι Κρητικοί για να φέρουν το ποθητό αποτέλεσμα, για να απαλλάξουν τους Έλληνες και τα Ελληνόπουλα από την ψυχική και ηθική αποτελμάτωση και από το έρευος της άλογης μορφής αυθεντίας, της Οθωμανικής υποταγής. Στο διάστημα τούτο, ένας ευπατρίδης ρεθυμιώτης, ο Εμμανουήλ Βιβιλάκης, όταν διαπίστωσε από τη συμμετοχή του στην Επανάσταση του 1841 ότι η Κρήτη δεν επρόκειτο να ελευθερωθεί αν τα Κρητικόπουλα δεν μορφωνόταν, αποφάσισε να αφιερωθεί για μία 20ετία, 1842 με 1862, στην ίδρυση και τη λειτουργία σχολείων στην Κρήτη. Ανάμεσα σε αυτά τα σχολεία, όλα αλληλοδιδακτικά, ήταν και τα σχολεία των κοντινών μας χωριών, Νεύσα Μάρη, Μοναστηράκι, Φουρφουράς, Αποδούλου, Βρύσσες, Γερακάρη και Μέρονας. Ο ίδιος μάλιστα σε επιστολή του εκφράζει τη χαρά και την περηφάνεια του που κατάγεται από το Αμάρι. Η παιδεία λοιπόν
υπήρξε ο θεμελιώδης θεσμός πάνω στον οποίο οικοδόμησαν οι συντοπίτες μας το υπέρτατο αγαθό, τη λευτεριά. Η παιδεία ήταν, είναι και θα είναι στους αιώνες η δεξαμενή που αναβαπτίζει το έθνος μας και ο λίθος πάνω στον οποίο διονγκώνεται η ιστορική του παρουσία, καθώς τα περασμένα κλέη των πλατεών, των μαραθώνων, των θερμοπυλών, των σαλαμίνων γίνονται παράδειγμα προς μίμηση και μεθούν την ψυχή των νέων της επαρχίας μας με τα θάνατο κρασί του 21. Κατά τους χρόνους της εθνικής μας Ανάστασης, κλήρος και λαός σφίγγουν αδελφικά τα χέρια και η σκέψη τους δονείται από άπλετους παλμούς μιας καρδιάς και ενός σώματος για τον εθνικό ξεσηκωμό. Μόλις το 1878 με τη Σύμβαση της Χαλέπας φάνηκε να γίνεται ορατός πλέον ο πόθος των κριτικών και με την τελευταία επανάσταση του 1897-1898 αποφάσισαν οι μεγάλες δυνάμεις να αναγνωρίσουν τους αγώνες των Κρητών και να στηρίξουν την αλλαγή του καθεστώτος με την ίδρυση της Κρητικής Πολιτείας. Η μέθεξη σε τέτοιας λογής αγώνες των χωριανών μας καπεταναίων έγινε το εφαλτήριο όπου εκτινάχθηκε ως τα ουράνια η λαμπρή και ένδοξη ιστορία της Ηρωοτόκου επαρχίας μας. Ο Αντώνης Σταματάκης ή Αντανασιώτης μεγάλωσε στο χωριό μας, αλλά σύμφωνα με πηγές του Ληξιαρχείου γεννήθηκε στον Κισό Αγίου Βασιλείου. Πιθανολογείται πως η μητέρα του, κυνηγημένη από τους Τούρκους, βρήκε καταφύγιο σε κάποιο συγγενικό σπίτι εκεί. Πολέμησε ως οπλαρχηγός σε πολλά μέρη της Κρήτης καθ' όλη τη διάρκεια του αγώνα και κατέφυγε στο σημερινό Τολό, στο Ναύπλιο, όπου κατατάχθηκε στη φάλαγγα με το βαθμό του υπολοχαγού. Εκεί, κυνηγημένος από τους Τούρκους, άλλαξε το επώνυμό του σε Αντανασιώτης, προκειμένου να μην ξεχάσει την ιδιαίτερη πατρίδα του, την Αντάνασο, στην οποία και δεν επέστρεψε ποτέ ξανά. Υπήρξε πληρεξούσιος της επαρχίας Πανάκρου, σημερινό Αμάρι, το 1830 και συνυπογράφει στις 14 Οκτωβρίου του αυτού έτους, ως ένας από τους ίδιους απεσταλμένους από κάθε επαρχία της Κρήτης, μία επιστολή προς το βασιλιά των Γάλλων Λουδοβίκο Φίλιππο, ζητώντας προστασία και αναθέτοντας τη σωτηρία της νήσου Κρήτης στο ένδοξο έθνος των Γάλλων. Προς επίρρωση των λεγόμενων, παραθέτω τον επίλογο της οικετηρίου επιστολής, η οποία περικλεί όλο το μέγεθος της δυσχερούς θέσης των Κρητών και δι των Αμαριωτών κατά τη διάρκεια του αγώνα. Γνωρίζεις κάλλιστα, φιλάνθρωπε Κύριε, εις ποιον φρικτών κίνδυνων είμεθα εκτεθειμένοι, και οποίαν ακόμη προηγουμένην και άμεσον επικουρίαν απαιτεί ο ολέθριος θέσης μας, οπότε μάλιστα δεν ειδηνήθημε να επιτύχομεν έπειτα από τόσας και τόσας παρακλήσεις μας προς τους εδώ αντιπρέσβεις και αντιναβάρχους των τριών συμμάχων δυνάμεων, προσωρινήν την ασταμάτηση του αίματός μας, έως ού να προστρέξομεν και την τελευταία ανταύτην φοράν κατευθείαν εις τα σαυλάς των τριών συμμάχων, δια να επικαλεστόμεν το ελεόστον. Πρόφθασε λοιπόν, σε παρακαλούμεν με καρδιοστάλακτα δάκρυα και σύντρεξον ως φιλάνθρωπος εις την επίτευξη της σωτηρίας μας. Γράφοντες προσέ, αποτινόμεθα συγχρόνως δια σου προς όλους τους φιλανθρώπους Γάλλους, εις τους δείξαντας μάλιστα ξεχωριστήν την υπεράσπιση, όσοι στην στήριξη των ιερών και απαραγράπτων δικαιωμάτων του ανθρώπου, επικαλούμενοι διαμέσου των την επιτυχία της σωτηρίας μας. Ευέλπιδες στην επίτευξη των υπερών ετούμεθα, με τα θερμών δακρύων, υποσημειούμεθα με όλον το βαθύτατον σέβας. Εν Μαργαρίτες Αυλοποτάμου της Κρήτης, την 14η Οκτωβρίου 1830, η υποκλινέστατη δούλισσας. Σε έτερη οικετήρια επιστολή των κατοίκων της Παντάνασας και των κοντινών χωριών, μαθαίνουμε μάλιστα πως καταδυναστεύουν τις περιουσίες τους οι Τούρκοι και αρπάζουν δια της βίας τα ζώα τους, τα οποία ζεύουν φορτώνοντάς τα υλικά για την ανέγερση του Κούλε στην περιοχή των ποταμών. Ο Σταματάκης λέγεται ότι διέθετε στο σπίτι του ένα κανονάκι, το οποίο πυροδοτούσαν οι χριστιανοί συνθηματικά όταν έκαναν επιδρομή οι Τούρκοι στο χωριό για να τους αποφύγουν. Επίσης, πληροφορίες αναφέρουν πως είχε απελευθερώσει πολλές γυναίκες που τις είχαν κλείσει οι Τούρκοι σε μια εκκλησία με σκοπό να τις κάψουν, ενώ έσωσε και καμιά τριανταριά που τις είχαν αρπάξει για να τις παντρευτούν. Παρά το ότι, ηρίστο εμπαρόδο,
Οι εκκλησίες του Αγίου Ιωάννη στην τοποθεσία Αρναούτης και της μεταμορφώσεως του Σωτήρου στην τοποθεσία Κεφάλι υπέστησαν βανδαλισμούς και βεβηλώσεις. Απέβησαν άκαρπες οι προσπάθειες των Οθωμανών στο χωριό μας να αλλοιώσουν την ταυτότητα, το χαρακτήρα, το αίμα των κατοίκων. Η Παντάνασα, ο Μέρονας, η Λαμπινή και οι Καρίνες παρέμειναν στο πέρασμα του χρόνου χωριά χριστιανικά. Σε μια απογραφή του 1583 η Αντάνασος είχε 273 χριστιανούς κατοίκους, ενώ το 1834 ο Άγγλος περιηγητής Ρόμπερτ Πάσλεϊ αναφέρει ότι η Παντάνασα είχε 8 χριστιανικές οικογένειες και 7 τουρκικές. Ο σχεδόν αποδεκατισμός των χριστιανών στο χωριό μας κατά τη μεσολάβηση της εποχής της εστιλβωμένης σκλαβιάς κατά τον Ψηλάκη επιβεβαιώνεται και από το γεγονός ότι στην εκκλησία του Αγίου Ιωάννου στο κημητήριο του χωριού βρέθηκαν ομαδικοί τάφοι από την περίοδο της τουρκοκρατίας, πληροφορία που συνηγορεί στο ότι υπήρξε προσπάθεια, αν και ανώφελα, να αφανιστούν οι χριστιανοί του χωριού. Τον Αντώνη Σταματάκη διαδέχτηκε ο Εμμανουήλ Πορτάλιος, γεννηθή στην Παντάνασα το 1833 και θανών στην Αθήνα το Σεπτέμβριο του 1909. Ο Πορτάλιος, παρά τα γυρατιά του, υπήρξε πάντοτε ακούραστος εργάτης της εθνικής ιδέας και παρακολουθούσε με νεανικό ενδιαφέρον τις περιπέτειες του εθνικού ζητήματος. Γι' αυτό το λόγο διέθεσε και μέρος της περιουσίας του για τον αγώνα και το πλήρωσε με κατάσχεση αυτής από τους Τούρκους. Έδρασε σε όλες τις επαναστάσεις από το 1858 και εξής. Μετά το θάνατο του Διογέννη Μοσχοβίτη τον Απρίλιο του 1868, εκλέκτηκε πανψηφίως γενικός αρχηγός της επαρχίας Σαμαρίου και διατήρησε αυτή την ιδιότητα σε όλες τις μετέπειτα επαναστάσεις μέχρι και την τελευταία του το 1897. Σημαντική εν τούτης ήταν και η παρουσία του και στις ειρηνικές περιόδους. Μετά το τέλος της Κρητικής Επανάστασης, εκλέκτηκε από τους συνεπαρχιώτες του ως διοικητικός σύμβουλος, ενώ διετέλεσε και μέλος της Δημογεροντίας Ρεθύμνου. Το 1885 εκλέκτηκε πληρεξούσιος της επαρχίας Σαμαρίου για τη Γενική των Κρητών Συνέλευση. Επίσης, κατά τις εορταστικές εκδηλώσεις για την ενηλικίωση του διαδόχου Κωνσταντίνου, ο Εμμανουήλ Πορτάλιος και ο Ιωάννης Κουλάς από τα Ανόγια παρέστησαν ως αντιπρόσωποι του τμήματος Ρεθύμνης, οπότε και του απενεμήθηκε ο Αργυρούς Σταυρός του Σωτήρος. Το 1902 διορίστηκε από τον πρίγκιπα Γεώργιο, ύπατο αρμοστή των δυνάμεων στην Κρήτη, ως ένας από τους 10 βουλευτές της Κρητικής Βουλής. Ο Εμμανουήλ Πορτάλιος ήταν πρώτος εξάδελφος του Γεωργίου Πορτάλιου από την πηγή Ρεθύμνου, ο οποίος ήταν γραμματέας της Επαναστατικής Επιτροπής κατά την Επανάσταση του 1866 στο Αρκάδι και ο οποίος φωνεύτηκε και εκεί. Τέλος, ένας ακόμα λεοντόκαρδος ήρωας, ο Στυλιανός Ιερονυμάκης, προσθέτει το δικό του λιθαράκι στον αγώνα και συγκαταλέγεται στη λίστα των αγωνιστών καπεταναίων. Γεννήθηκε στην Παντάνασα το 1858 και πέθανε το 1929. Από πολύ νέος ανέπτυξε μεγάλη δράση κατά των Τούρκων, αφού σε ηλικία μόλις 17 ετών σκότωσε τον πρώτο Τούρκο και έκτοτε κατέφυγε στα βουνά, ενώ είχε διοργανώσει και μια ομάδα αντίστασης. Έντονο χαρακτηριστικό του γνώρισμα ήταν η γρηγοράδα στα πόδια και σε μια μάχη που δόθηκε στο χωριό Κουρούτες, σκότωσε με την ομάδα του μερικούς Τούρκους και από εκεί πήρε λάφυρα και ένα μαχαίρι. Εξαιτίας της δράσης του εναντίον των Τούρκων, τον συνέλαβαν και τον φυλάκισαν στις φυλακές Βάμου Χανίων, από όπου κατάφερε να δραπετεύσει και γι' αυτό τον επικήρυξαν. Κάποτε ως φυγόδικος, πήγε στο Αρκάδι και με προτροπή του τότε ηγούμενου της Μονής ανέλαβε να σκοτώσει τον Τούρκο Αγά Τρικέρι που ζούσε στο χωριό Αμνάτος και είχε γίνει ο φόβος των χριστιανών. Πράγματι, του έστησε καρτέρι και τον δολοφόνησε σχεδόν εξ επαφής. Οι Τούρκοι θορυβήθηκαν. Συνέλαβαν και βασάνισαν πολλούς χριστιανούς, ενώ κατέσχεσαν και τα κοπάδια του καπετανοστελή. Έκτοτε οι Τούρκοι άρχισαν να τον καταδιώκουν με αποσπάσματα και ενέδρες. Φοβούμενος μήπως συλληφθεί, κατέφυγε στην Αθήνα και έγινε αγροφύλακα στο Μαραθώνα. Επανήλθε στην Παντάνασα μετά την αυτονομία της Κρήτης και αγωνίστηκε ένθερμα για την ένωση της Κρήτης με την Ελλάδα. Του είχε απονεμηθεί από την Κρητική Πολιτεία καπετανοχάρτη, ενώ αποποιήθηκε τη συντάξεως που του πρότεινε το κράτος, αναφέροντας χαρακτηριστικά «Το έθνος έχει περισσότερη ανάγκη τα χρήματα από μένα». Η ιστορία όμως
Αυτή η φερέγγιος και αστήρευτη φλέβα που αναβλύζει κρουνούς παραδειγμάτων προς μίμηση, συνεχίζει να χαράζει την πορεία της και να αναγεννά από τις τάχτες της νέους πορτάλιους, σταματάκηδες και καπετανοστελίδες. Τούτη η γη της Παντάνασας γεννά και ανατρέφει λίγο καιρό αργότερα τους Κωστή Καλοϊδά, Νίκο Καραγιαννάκη, ο οποίος σκοτώθηκε στο Πιζάνι στη σημαντικότερη σύγκρουση μεταξύ Ελλήνων και Τούρκων κατά τον Πρώτο Βαλκανικό Πόλεμο και η οποία χάρισε το κλειδί της απελευθέρωσης των Ιωαννίνων αλλά και της ευρύτερης περιοχής της Ηπείρου, καθώς και τον Νίκο Τσουτσουδάκη. Οι άνδρες τούτοι έζησαν και έδρασαν κατά την περίοδο των Βαλκανικών πολέμων και του Πρώτου Παγκοσμίου Πολέμου, όταν λίγο καιρό μετά την επικράτηση των Νεοτούρκων έγινε φανερό ότι κύριος στόχος τους ήταν ο πλήρης εκτουρκισμός του Οθωμανικού κράτους, πράγμα που σήμαινε διώξη σε βάρος αλλοεθνών πληθυσμών της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας. Τα πράγματα περιεπλάκησαν με την ανάμειξη των δυνάμεων. Παρά τα αυτά, καμία ελληνική επιτυχία δεν θα ήταν εξασφαλισμένη, πολύ περισσότερο αυτονόητη, χωρίς τη σταθερή πολιτική κατεύθυνση που είχε χαράξει και τους άκρως επιδέξιους διπλωματικούς χειρισμούς που προέκρινε σε κάθε κρίσιμη καμπή των εξελίξεων ο Ελευθέριος Βενιζέλος. Στις μάχες που έδωσαν όλοι οι Έλληνες μαζί και οι χωριανοί μας, κατάφεραν σχεδόν να διπλασιάσουν τα εδάφη της χώρας, αλλά και τον πληθυσμό της, ενώ το Ηράκλειο της Κρήτης αποτελούσε ήδη ακμαίο οικονομικό κέντρο. Η Ελλάδα δεν έχει προλάβει όμως να συνέλθει από τη δίνη των Βαλκανικών πολέμων και ρίχνεται αυθορή στην αρένα του Πρώτου Παγκοσμίου Πολέμου, όπου πια εξαθλιωμένος ο ελληνικός λαός αλλά και οι συγχωριανοί μας παλεύουν με όσα ψυχικά αποθέματα τους έχουν απομείνει να προασπιστούν τα ύψιστα ιδανικά τους. Τρώνε, πίνουν δίπλα στους νεκρούς, κοιμούνται ανάμεσα στους ετοιμοθάνατους, γελούν και τραγουδούν συντροφιά με τα πτώματα. Τελειώνοντας ο Πρώτος Παγκόσμιος Πόλεμος, η Ελλάδα βρέθηκε στο πλευρό των νικητών με την Αντάντ και η Τουρκία με σύμμαχο τις κεντρικές δυνάμεις στο πλευρό των ηττημένων. Στόχος των δυνάμεων της Αντάντ ήταν ο κατακαιρματισμός της Τουρκίας. Ωστόσο, η Ελλάδα με ηγέτη το Βενιζέλο διεκδίκησε στεναρά την περιοχή της Σμύρνης με την ανάληψη της διοίκησης της περιοχής, ενώ οι εκεί Έλληνες υποδέχτηκαν με ενθουσιασμό τον ελληνικό στρατό γιατί θεώρησαν ότι το όραμα της μεγάλης ιδέας υλοποιείται. Ελλάδα των 2 Ηπείρων και των 5 θαλασσών. Λόγω όμως των πολιτικών διαφωνιών μεταξύ Βενιζέλου και Κωνσταντίνου, βρίσκουν πρόσφορο το έδαφος και οι Τούρκοι, που στο μεταξύ είχαν δυσαρεστηθεί από τη συνθήκη των Σευρών και διοργανώνουν αντίσταση με αρχηγό τον Κεμάλ Ατατούρκ, διώκοντας τους Έλληνες στο εσωτερικό της Τουρκίας. Ο ελληνικός στρατός κινείται εναντίον των Τούρκων στο εσωτερικό της Μικράς Ασίας, χωρίς όμως τη στήριξη των μεγάλων δυνάμεων. Και ενώ είχε φτάσει πολύ κοντά στην Άγκυρα, αποδεκατισμένος και ανεφοδίαστος, οχυρώνεται στη γραμμή Εσκή Σεχίρ, Κιουτάχια, Αφιόν Καραχισάρ και δέχεται επίθεση από το στρατό του Κεμάλ τον Αύγουστο του 1922, όπου και εισβάλλει στη Σμύρνη. Η μικρασιατική καταστροφή αποτέλεσε για τον ελληνισμό μια εθνική συμφορά, αφού ο πανάρχαιος μικρασιατικός ελληνισμός ξεριζώθηκε βίαια και έχασε και σημαντικά εδάφη. Η Νίκος Ιερονυμάκης, ο οποίος σκοτώθηκε στο Εσκή Σεχίρ το Σεπτέμβριο του 1922, Γιώργης Καλοϊδάς, Παντελής Καραγιαννάκης και Μάρκος Πολιτάκης έδωσαν το δικό τους μοναδικό στίγμα την περίοδο αυτή, κρατώντας αγέροχο το φρόνημα και όρθια την ψυχή, προκειμένου να υπερασπιστούν τα πάτρια εδάφη της Μικράς Ασίας. Μάλιστα, ο Μάρκος Πολιτάκης, σύμφωνα με πληροφορίες, πληγωμένος, πλησίασε σε μία πηγή να ξεπλύνει την πληγή του και εκεί τον βρήκε αδύναμο κάποιος Τούρκος και τον έσφαξε ζωντανό. Η περγαμηνή της παντανασιώτικης ιστορίας δεν σταματάει όμως εδώ. Αυτή η γη προσφέρει για θυσία Αφιδόλευτα κι άλλα παλικάρια της και σε κάθε πτυχή της οι κάτοικοι περήφανα δηλώνουν «παρών». Η αέναη μανία του πολέμου, που λες και έχει βαλθεί να ξεθεμελιώσει τον τόπο μας, παραδίδει τη σκητάλη το 1940-1941 στο Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο. Τρίτη, 29 Οκτωβρίου 1940. Σε πρωτοσέλιδο Αθηναϊκής Εφημερίδας διαβάζουμε: «Η Ελλάς ολόκληρη ευρίσκεται από χθες την πρωίαν εις εμπόλεμον κατάσταση με την Ιταλία, αποφασισμένη να αγωνιστεί μέχρι τελικής νίκης υπέρ της τιμής και της ανεξαρτησίας και της ακεραιότητας του εδάφους της. Ο ελληνικός λαός καλείται σύσσωμος και πειθαρχόν να εκπληρώσει τα ιεροτέρας των υποχρεώσεών του».
Όλοι οι νέοι στο εσωτερικό της χώρας επιστρατεύονται με τον ένθερμο εκείνο ενθουσιασμό και παρορμητισμό που διακατέχει τους Έλληνες μπροστά στον κοινό εχθρό στις δύσκολες ώρες του έθνους. Οι ηλικιωμένοι, οι γυναίκες και τα παιδιά ενισχύουν με τον τρόπο τους, αλλά κυρίως με τη δύναμη της ψυχής τους στον αγώνα και προασπίζονται πατρίδα, οικογένεια, Θεό, με όλο τους το σθένος και ανατρέπουν το θρασί επιδρομέα. Ο Δημήτρης Δελιγιαννάκης σε ηλικία 25 ετών και ο Βασίλης Κουρνιανός σε ηλικία 29 ετών σκοτώνονται στο Πούντα Νόρντ, προμαχόμενοι της δημοκρατίας και αποσοβώντας τις άνανδρες βουλές του δικτάτορα Μουσολίνη. Με το αίμα τους και την νικηφόρα προέλαση του ελληνικού στρατού συνέβαλαν, και τούτο είναι σημαντικό, στο ξέπλυμα της ντροπής της μικρασιατικής καταστροφής, αποκαθιστώντας το ακέραιο την τιμή των ελληνικών όπλων και αναπτερώνοντας το ηθικό φρόνημα των Ελλήνων. Δεν είχε όμως ακόμη διαλυθεί ο καπνός των πολεμικών αναταράξεων του 1940-1941 και ο ελληνικός λαός, οι Κρήτες αλλά και οι χωριανοί μας, με ένα σώμα και με μια ψυχή, ρίχνονται σε δεύτερο γύρο πολέμου εναντίον των Γερμανών κατακτητών. 1941-1944. Οι κριτικοί επιδεικνύουν πρωτόγνωρη αντίσταση, πηγαίο ηρωισμό και αναμφίλεκτη αυτοθυσία. Στήθηκαν στα εκτελεστικά αποσπάσματα, μανάδες μαυροφορέθηκαν, χωριά παραδόθηκαν στις φλόγες, όμως αυτό κι άλλο τόσο ήταν στα αλήθεια ελάχιστο για να κάμψει το φρόνημα των κριτικών ή να δαμάσει το αγέροχο φρόνημά τους. Ο Λουί Πετί, Λατίνος Αρχιεπίσκοπος Αθηνών, αναφέρει χαρακτηριστικά για τους Κρήτες. Φιλή, αληθινά αξιοθαύμαστη, που έμαθε να διατηρεί εις πείσμα των περιπετειών 40 αιώνων αλόβητα τα εθνικά χαρακτηριστικά και την καθαρή γλώσσα της. Ανδρεία, ανάμεικτη με το αίσθημα της ανεξαρτησίας, που συχνά βρίσκεται κοντά στην απίθεια. Απίθεια επέδειξαν αυτή την περίοδο της αντίστασης και η Μανώλης Γαβαλάς, Μανούσος Πορτάλιος. Ο πρώτος σε ηλικία 40 ετών, ο οποίος σκοτώθηκε στην τοποθεσία Λινές κατά τη μάχη των Αποστόλων, και ο δεύτερος μόλις 32. Ο Μανούσος Πορτάλιος, απόγονος του Εμμανουήλ Πορτάλιου, ήταν από τους πρώτους που μοιήθηκε στην εθνική αντίσταση και μέσα από τις γραμμές του ΕΑΜ ανέπτυξε την πολυσχηδή δράση του ενάντια στους κατακτητές. Πήρε μέρος στις μάχες που δόθηκαν στις περιοχές του Λατζιμά, της διακλάδωσης με λάμπων Σαχτουρίων, στη μάχη των ποταμών, αλλά δεν απουσίασε και από το Μακελιό στα χωριά του Κέντρους, έχοντας στο πλευρό του τον Νίκο Παπαδάκη ή Καπετάν Λεμονιά. Προτάσσοντας τα στήθη του μαζί με τους συμπατριώτες του, συλλαμβάνουν εξαπίνη στη γερμανική φρουρά στη σχολεία σωμάτων και υψώνουν για πρώτη φορά από την αρχή της κατοχής σε ελεύθερο κριτικό έδαφος το λάβαρο της Ρωμιοσύνης. Καθότι εχέμηθος, του ανατίθεται και η φύλαξη του παράνομου τυπογραφείου στο Ρέθυμνο. Ο θάνατος τον βρίσκει το Γενάρη του 45 στην Κοξαρέ, μαζί με τον σύντροφο στους αγώνες του και πρωτοκαπετάνιο του Ελλάς Καπετάν Λεμονιά, καθότι έπεσε θύμα της μυσαλλοδοξίας των υποκινητών του εμφυλίου, σύμφωνα με τα αρχεία που τηρεί το ΓΕΘΑ. Το άψυχο κορμί του μεταφέρθηκε στην Παντάνασα και το μυρολόι της αδελφής του Ουρανίας μετατρέπεται σε ημωγή που τη τρώσκει και διαπερνά τα φιλοκάρδια των Παντανασωτών.